Κάτσε πάει. Τώρα. Σε το Ρωμαίο από εδώ. Ναι, καλά. Δεν θα πήγαμε με τα υπάτα. Φέρε πορτοκάλι, φέρε πορτοκάλι. Κάνεις εδώ στον πατέρα να το βγάλει. Μαλάκα πράγμα. Μαλάκα ντέρας, Έκανα μαλάκα το πάει όμως. Αυτό είναι καλό. Κάτσε ένα σκέλο. Έτσι δεν θέλει άλλο. Κάτσε ένα σκέλο. Το 50. Τι είναι κοντινό όνομα. Δεν είναι το πατέρα. Μαλάκα το πηγαίνει πάνω λίγο εκεί. Μαλάκα το πηγανάκι. Όχι, χέρι κιόλας. Είναι το πατέρα μου. Πολεμάς τον Γιώργη. Πού να φύγει αυτό. Δώσ' μου. Φέρε.